Κύθνος, IQ Genomics, μαζί με την ομάδα Αιγαίο για να προσφέρουμε πρόληψη για τον καρκίνο του παχαίου σιδέρου με το τεστ Colon AIQ. Μέχρι στιγμής έχουμε ανταπόκριση, περιμένουμε και την αυριανή μέρα για να έχουμε ακόμα περισσότερη ανταπόκριση και ευχόμαστε ο κόσμος να μάθει για την πρόληψη του καρκίνου και μέσω αυτού του τεστ.